Είμαι που λες αραγμένος στον ακάλυπτο και πίνω το φραπεδάκι μου με τις 29 ζάχαρες και έχω φορέσει και τη Ρομπέρτε Σάρπ και την Πίγασο στη Σαγιονάρα την Πομπάτη. Να φαίνεται και τον είχε στο βγάλσιμο μεγάλε. Ανεβασμένα πράγματα δικέ μου, έτσι. Φάουστο παπέτι ρε παιδί μου. Και έχω δίπλα μου και το Walkman καρφωτό και ακούω Γιαννάκη. Πιο καλή μοναξιά και λασπόνερα και γίνεται το μάτι μου λιμνοθάλασσα ρε παιδί μου. Πολύ τραγούδια ρε παιδάκι μου και τα πρώτα Και τη βλέπω που λες στην κυρία απέναντι να ποτίζει τις αρτιέρες της. Σκύβει που λες και με παίρνει μάτι μέσα από τα σκέλια. Τρελάθηκα δικαι μου Γάτα ρε παιδί μου λέω η κυρία. Γάτα με πέταλα ρε παιδί μου. Και σηκώνομαι να πούμε. Πάω μέσα. Σηκώνω το ακουστικό. Τσακ τσακ τσακ. Παίρνω τηλέφωνο. Εμπρός μου λέει. Βασίλης της λέω. Ποιος Βασίλης μου λέει. Ο απέναντι της λέω. Μα μου λέει δεν έχει μάτια ξεμά. Της λέω σε μια ώρα να είσαι στην Εύγα δίπλα στο περίπτρο. Κλατς. Και έτσι στο κλείνω. Φοράω λοιπόν και το σταύρο το Τζιαμάρκο Βεντούρι. Ρίχνω και μια γραβάτα Εμμανουέλε Ρίτσι Πίπο σκέτη παλαμίδα ρε παιδί μου. Που να φτουρίσουν τώρα οι γάβροι. Τραβάω και μια κουαβέρβα και την αράζω στην Εύγα. Παραγγέλω ένα φραπεδάκι με 36 ζάχαρες και τσακ σκάει μύτη κυρία. Πλησιάζει. Κάθεται δίπλα μου. Βασίλη μου λέει. Μη μιλάς της λέω. Τώρα μιλάνε τα μάτια. Και πλακωνόμαστε σε κάτι μακαρονάδες, κάτι σαχανάκια, κάτι βαστρουμάδες, κάτι σουτσούκια. Σκέτη αφασία δικέ μου Και να και από την άλλη κάτι παγωτά πιχλιμπιδάτα με το τέτοιο από πάνω. Γλέρωση κυρία ρε παιδί μου. Πολύ μπερεκέτη. Έχει πέσει και το βλέφαρο. Είσαι της λέω να πάμε τώρα κατά βάρη μεριά. Να φάμε και τα κοψίδια μας. Να ρίξουμε και κανένα κοκορέτσι, καμιά γαρδούπα, κανένα σπλινάντρο να λαδώσει στο είναι μας. Δεν μπορώ Βασίλη μου λέει κάνω δίαιτα. Bodyline skewered what's water, Johnny Walker και κάτι τέτοια. Δεν πειράζει της λέω. Πάμε κατά θρικιόδο για κάνα special να χωνέψουμε κιόλας. Και άμα σου έρθει όρεξη πάμε για πενιρλή στη δροσά. Δεν μπορώ μου λέει Βασίλη σήμερα. Τρελάθηκα δικέ μου Γιατί μωρή της λέω. Γιατί πρέπει να πάω Ηρώδιο μου λέει. Πότε μωρή άνοιξε της λέει αυτό το μαγαζί και δεν το ξέρω. Έχει την Κάρμεν σήμερα μου λέει. Έχει κανένα σου ξεράκι δικό της λέω. Ή λέει της Ρίτας και του Γιαννάκη κι αυτή. Όχι μου λέει η Βασίλη. Δεν έχει καμιά σχέση με αυτά έλα να δεις. Να πάρω λέω τηλέφωνο ρε παιδί μου. Να κλείσω τραπέζι. Όχι μου λέει Βασίλη δεν κάνει. Αφού σου είπα δεν έχει καμία σχέση με αυτά που ξέρεις. Πρόκειται για εκδηλώσεις Αθήνα πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης μου λέει. Θα είναι και η Μελίνα. Λέω κι εγώ ρε παιδί μου. 2 τραγουδίστριες Κάρμεν Μελίνα. Δεν μπορεί ρε παιδάκι μου. Ωραίο θα είναι το πρόγραμμα. Το πολύ πολύ άμα δεν μας αρέσει αφήνουμε κάβανα τσίβας και την κάνουμε όταν θα αλλάξουν πρόγραμμα και φέρουνε φίρμα. Και σε μια ωρίτσα είμαστε έξω από το Ηρώδιο. Καλοκαιρινό το μαγαζί αλλά ωραίο Και το ντεκοράκι του. Ρουστίκ με τις κολονίτσες Και κρυφούς φωτισμοί σένιο μαγαζί ρε παιδί μου τα λέω. Και καλός κόσμος Ωραίες κυρίες. Πολύ καθώς πρέπει. Και μόλις την κάνουμε μπούχα έρχεται το μέτρο και μου λέει τα εισιτήριά σας παρακαλώ. Τρελάθηκα δικέ μου Μια εισιτήρια ρε βλάχο του λέω. Τσάκο 4 χιλιαρικάκια και βάλε μας το πρώτο τραπέζι πίστα. Φέρε μας και τα πρώτα 2 special, 3 αμφιαλωμένα. Φρούτα, ξηρούς καρπί, 10 παλιαράκια και 6 τουζίνες πιάτα. Μα τι λέτε κύριε μου λέει ο βλάχος. Ξέρετε που βρίσκεστε. Ίσα μωρή χαμούρα του λέει που θα μου πεις εμένα αν ξέρω που βρίσκομαι. Εγώ τα έχω χτίσει αυτά τα μαγαζιά. Και πέφτει από δίπλα η δικιά μου. Βασίλη μου λέει μην κάνεις έτσι ας κάτσομαι. Άσε με να τον πλακώσω της λέω. Γιατί ο Βασίλης είναι και το πρώτο όνομα στη νύχτα και δεν του βγήκανε ποτέ έτσι. Και απάνω που είμαι έτοιμος να το χορτάσω μπουνιά, το γλιτώνουν τα φώτα δικέ μου. Σκοτάδι πίσα ρε παιδί μου, μεγάλε μας την πέσανε λέω. Πω φωνάρα η δικιά σου ρε παιδί μου. Και το πρώτο λάριγγι. Έτσι και τραγουδήσει κάνα παντρεμένη κι δυο, την έσβησε τη Ρίτα Σακελαρίου. Κοίτα ρε παιδί μου μυστήρια πράγματα. Ταλεντάρες και να τραγουδάνε στα ταμάρια. Χαθήκανε ρε παιδί μου τα καλά τα μαγαζιά. Χάθηκε να πούμε το παγκόσμιο, το όνειρο, το ένατο ρε παιδί μου, η φαντασία δεν λέω. Κι αυτή καλό μαγαζάκι είναι. Δεν λέω. Καλή πολιτιστική πρωτεύουσα αλλά πολύ στεγνή ρε παιδάκι μου. Πολύ στεγνή ρε παιδί μου.